Μέσα σε ελάχιστα λεπτά και από τα χείλη του Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου, η ιστορία του μοναχού Σοφρονίου στη Μονή Γουβερνέτου έγινε γνωστή στα μήκη και τα πλάτη της γης. Μια ιστορία με πρωταγωνιστή έναν άνθρωπο που εγκατέλειψε τη λαμπρή πορεία του στην Αμερική μετά από σπουδές σε κορυφαία πανεπιστήμια για να αφιερωθεί στο Θεό. Και όλα αυτά λίγο πριν μια σπάνια νόσος του χτυπήσει την πόρτα και τον αφήσει μέσα σε λιγότερο από μια πενταετία καθυλωμένο σε ένα κρεβάτι. Έχει μια βαρυτά την ασθένεια, δεν μπορεί να ομιλήσει, επικοινωνεί με τα μάτια, γράφει με τα μάτια, είναι η σύγχρονη τεχνολογία που μας δίνει αυτές τις διευκολύνσεις και έχει πλήρη διάβγεια και έχει μεγάλη πίστη και ακόμη μεγαλύτερη υπομονή. Δίχως να μπορεί να μιλάει, να γράφει ή να κινείται, ο μοναχός Σοφρόνιος με ένα σύστημα στον υπολογιστή του που καταγράφει τη σκέψη του επί της ουσίας μέσα από το βλέμμα του και πού αυτό επικεντρώνει, καταφέρνει να επικοινωνεί με τον κόσμο. Τους υπόλοιπους μοναχούς και τον ηγούμενο της Μονής, με ανθρώπους που τον επισκέπτονται αλλά και τον ίδιο τον Οικουμενικό Πατριάρχη, που χθες στη διάρκεια της ομιλίας του από το Ανουσάκιο Ίδρυμα έδωσε ως παράδειγμα τα όσα ζει ο μοναχός. Εγώ επικοινωνώ μαζί του από καιρού εις καιρό και θαυμάζω την καρτερία του, την πίστη του. Είναι πάντοτε εύχαρης, όπως το είπα και για τον Όσιο Νικηφόρο. Έχει κουράγιο και μεταδίδει κουράγιο στους άλλους, αυτός που είναι επί κλίνης ασθενείας και δεν μπορεί να ομιλήσει, δεν μπορεί να αυτοεξυπηρετηθεί κτλ. Κτλ. Ο πατήρ Σοφρόνιος. Ο μοναχός Σοφρόνιος που πάσχει από την τερματική νόσο κινητικού νευρώνος είχε παραχωρήσει μια συγκλονιστική συνέντευξη στην εκπομπή Ορθόδοξος Λόγος της Credit TV, προσπαθώντας να μεταφέρει με τον τρόπο που μπορεί την πίστη του στο Θεό, επιδεικνύοντας υπομονή, γενναιότητα και θάρρος. Ο πατέρας Σοφρόνιος τα έγραψε με τα μάτια του, με το μηχάνημα που έχετε φέρει από την Αμερική. Και έτσι, και επειδή... Θέλει πολύ κόπο και χρόνο. Ναι, ακριβώς επειδή θέλει πολύ κόπο, τα στείλαμε εμείς λίγο νωρίτερα για να τα γράψει με ησυχία και έτσι θα, πάνω σε αυτές θα βασιστούμε. Πάρα πολλοί μιλούν για την ευθανασία σήμερα, για πρόσωπα που δυσκολεύονται. Τι θα λέγατε σε κάποιον που θέλει να κάνει ευθανασία? Έχει σημασία να μας το πει ένα πρόσωπο που βρίσκεται σε τέτοια κατάσταση. Ναι, σίγουρα. Λοιπόν, η απάντηση του πατρός Σοφρόνιου είναι ότι η ζωή είναι ένα δώρο του Θεού προς όλους μας. Το καταλαβαίνω αυτό καλύτερα από ποτέ τώρα που είμαι στο κρεβάτι. Κανείς μας δεν ήρθε στην ζωή με την θέλησή του. Οπότε πώς μπορείς να δώσεις ένα τέλος στη ζωή σου αφού στην ουσία δεν σου ανήκει? Καταλαβαίνω ότι δεν θέλει ο ασθενής να γίνει βάρος στους άλλους ή δεν θέλει τους αγαπημένους του να τον βλέπουν να υποφέρει. Είναι πολύ ταπεινωτικό, το ξέρω πολύ καλά, αλλά ο ταπεινός έχει την βασιλεία του Θεού, όχι ο εγωιστής.